Για πάμε στον Νίκο Υποφάντη, στη Βαρυμπόμπη. Τι συμβαίνει, Νίκο, εκεί? Πες μας, σε παρακαλώ. Λοιπόν, βρισκόμαστε στον κόμβο της Βαρυμπόμπης, εδώ που κυρίως νεαρά άτομα ήρθαν να διαμαρτυρηθούν και να προφυλακίσουν τις πυροσβεστικές δυνάμεις. Να προπυλακίσουν τις πυροσβεστικές δυνάμεις. Ναι. Να δηλώσει και πριν από λίγο στον ασύρματο. Ποιοι θέλουν να προπυλακίσουν τις πυροσβεστικές δυνάμεις αυτή τη στιγμή? Αυτοί οι οποίοι βρίσκονται πίσω και καλά γανακτισμένοι. Είναι γανακτισμένοι αυτοί οι νεολαίοι οι οποίοι βρίσκονται πίσω. Εδώ αναπτύχθηκαν δημιουργίες στο ΜΑΤ, επικράτησε ένταση και επικρατεί ένταση από ό,τι βλέπετε. Πόσα είναι αυτά τα άτομα? Δυσκερίνη. Είναι από τη μία πλευρά καμία 30 και από την άλλη γύρω στα 60-65 άτομα. Και κινήθηκαν απειλητικά κατά των πυροσβεστών. Πραγματικά το ρωτάω και ξαναρωτάω, γιατί προσπαθώ να καταλάβω ποιοι μπορεί να είναι αυτοί που να θέλουν να επιτεθούν αυτές τις ώρες τους πυροσβέστες. Θα τρελαθούμε δηλαδή. Θέλω να πω ότι έχουν ιδεολογικό πρόσημο αυτά τα παιδιά, τα οποία, παιδιά έτσι, σε εισαγωγικά τα παιδιά βάλτε, έχουν ιδεολογικό πρόσημο, απλά δυσχεραίνουν το έργο αυτή την ώρα. Δεν είναι εύκολα πράγματα. Δεν ξέρω ποιο ιδεολογικό πρόσημο δικαιολογεί μια τέτοια κίνηση, Νίκο, πραγματικά. Έχεις δίκιο, δεν υπάρχει καμία δικαιολογία πίσω από το παράλογο. Εδώ και υπάρχει ένταση. Υπάρχει ένταση, αναπτύχθηκαν τα μάτια μπροστά. Δεν ξέρω πού να υπάρξει λογική τώρα. Πες μου, παρακαλώ πάρα πολύ. Πυροσβεστικά οχήματα και τους επιτίθεντους ανθρώπους. Δηλαδή, αντί τώρα η αστυνομία να κάνει τη δουλειά της, να βοηθά τους κατοίκους να αποχωρήσουν από εκεί που πρέπει να αποχωρήσουν, να τους προστατεύεται, κάθεται να υπερασπίζονται τους πυροσβέστες απέναντι σε μερικές δεκάδες άτομα. Δεν θέλω να τα χαρακτηρίσω ειλικρινά, αλλά μου φαίνεται αδιανόητο να θέλει κάποιος αυτή τη στιγμή να στραφεί εναντίον των πυροσβεστών που δίνουν αυτή την τρομερή μάχη. Δεν ξέρω. Αρχίζουν και φτωχαίνουν και τα λόγια. Κάνουν και επιδείξεις εκεί, επιδεξιότητες με τις μηχανές. Ναι, αλλά ξέρεις κάτι, πρέπει να σκεφτούμε λιγάκι ότι αυτήν την ώρα δεν είναι μια μάχη και όλοι αυτοί οι οποίοι δεν έχουν καμία δουλειά, ας γυρίσουν σπίτια τους. Αυτοί που θέλουν να μπουν μέσα, ας μπουν στη φωτιά, οι εθελοντές που το κάνουν με πολύ ωραίο τρόπο για να προχωρήσουμε. Για να προχωρήσουμε. Δεν γίνεται τώρα έτσι με μάτα, αν είναι δυνατόν. Δεν ξέρω, Σία μου, εδώ το ακούσαμε στον ασύρματο, γι' αυτό έφυγα από την περιοχή που ήμουν πριν και έφτασα μέχρι αυτό το σημείο. Το ακούσαμε στον ασύρματο από τους πυροσβέστες ότι μας προφυλακίζουν κέντρο και λέει δεν είναι δυνατόν. Και φτάσαμε εδώ και τα χαμπέρια μας. Ορίστε. Να που και αυτό είναι. Δεν πάω τίποτα έτσι, για να μην προκαλέσω κι εγώ έτσι, να μην χρειαστεί να έχουμε. Αλλά πραγματικά τώρα, μάτι την ώρα που δίνεται μάχη, γιατί κάποιοι νεαροί βρήκανε το σημείο τους εδώ να διαμαρτυρηθούν όσο αγανακτισμένοι. Για όνομα του Θεού δηλαδή. Δεν ξέρω, για όνομα του Θεού την ώρα της μάχης και ξέρεις τι. Έλα να σου δείξω τώρα, έλα να σου δείξω. Αυτό το φορτηγό εδώ προσπάθησε να μεταφέρει αλογάκια. Μικρά πόνι, μεγαλύτερα άλογα από τον διπλανό οικικό όμιλο. Τα ζωάκια τα φυσικαριάρικα ακούσανε όλη αυτή την ένταση την οποία υπήρχε και είχαν τρομερή άρνηση να μπουν μέσα στο φορτηγό. Δηλαδή πραγματικά, πανικοβλήθηκαν και τα ζωντανά. Μάλιστα. Λοιπόν, παρακολουθούμε εκεί το παράλογο σκηνικό που έχει στηθεί στον κόμβο της Βαρυμπόμπης.